Έλα ρε πάπη. Πού να είμαι, στο θέατρο, ναι. Εδώ είναι όλοι, τι να πω. Έλα κύριε Γιώργο, για πάνω που δουλεύω εδώ, κοιτάξτε. Γεια σας, ευχαριστώ. Διασμοί και δουλειά, άνθρωπος ακρίβεια, χρέη δυνατά. Πάντοτε εσύ ο σχεσμός μας στον δρόμο και φανερεί το κίνημα του πάντα. Μαγειρεύσεις το πρωί, να δώσεις ό,τι εκεί, να σιδερώσεις, να μαζέψεις, να σκουπίσεις πριν να κρύβεται, να πάμε στη λέγη και πίτα δεν ερωτή για να πληρώσω. Give me a break, αν είσαι σπίτι, το θέλημά σου για να πάει. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει, μόνο μην κάτσουμε άλλο σπίτι. Θέλω μόνο στα ξύλια γλυκά μαγικά να σ' απλώσουμε κουβέντα στη φωτιά. Θέλω στην παραλία να ανάψω φωτιά, πολύ μπορώ στα τυχά ή στα βαθιά. Θέλω να μ' αφήσω και να μείνω έτσι πάντα, πετώνε πριν και κλείσιες να χωρέσω όλα πάντα. Να πάψω το μικρόφωνο από μια πάντα και να φωνάξω που Θεέ μου ανοίγω. Λοιπόν έλα, στη μηχανή ανέβα, πάμε χαβάι, έχει μια ρόδα. Πήρα θαλάσσιο στρώμα, πιο διαμαγιό ακόμα. Μπρατσάκια και πετσέτες, ωραίο χρώμα. Άμα θες έχω και πατρακοπέδιλα ακόμα. Με 30 δίχτυ προστασίες τρέμει για το σώμα. Δεν ξέρω ακριβώς τι άλλο θα πρέπει να πάρω από έμεινα μάτια τσέπη. Σταματώ και στην τράπεζα να το ανέγει λεφτά. Μα ξέχασα το πιν, το μάγια σπίτι. Γιατί σε φέρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στην καβάλη, τότε θα έλεφτα το σπίτι. Το μάγια σπίτι. Γιατί σε φέρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στην καβάλη, πάρε και εσύ λεφτά το σπίτι. Se perna che vi là.